Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ανταποκριθήκατε στην πρόσκληση συντονιστικής της Τανάγρας που έχει σχέση με το Χιτέα Χιτβά. Η Χιτέα Χιτβά είναι ο χώρος όπου θα επεξεργάζονται και θα θάβονται επικίνδυνα βιομηχανικά απόβλητα, όχι απλά απόβλητα. Αυτό για τον τίτλο του Χιτέα Χιτβά. Πριν ξεκινήσω, να πούμε πώς φτάσαμε εδώ. Αν θυμόσαστε 2008-2010, υπήρχε ένα κίνημα στην περιοχή εκεί των Ινωφύτων, της άτυπης βιομηχανικής περιοχής Ινωφύτων, με τον Θανάση Παντελόγλου, σε σχέση με το εξασθενές, αν θυμόσαστε. Τότε ανακαλύφθηκαμε ότι έχει εξασθενές και ξεκίνησε ένα κίνημα στο περιβαλλοντικό, τι θα γίνει στην περιοχή και ποιος μολύνει. Το κίνημα τότε ανακαλύφθηκε μάλλον ότι όλος ο υδροφόρος ορίζοντας που αδρεύει και υδρεύει η Νόφυτα Τανάγρα μέχρι τη Θήβα, ξεκινάει από τη Θήβα ο υδροφόρος ορίζοντας, αυτή η λεκάνη απορροής του Ασοπού που τη λέμε αλλιώς, μέχρι τον Οροπό, είχε μολυνθεί με εξασθενές χρώμιο. Το εξασθενές χρώμιο αποδείχτηκε ότι ήταν πολλές φορές και ανάποδες γεωτρήσεις που είχαν οι βιομηχανίες μέσα επικίνδυνα υγρά απόβλητα. Και έτσι μολύναν τον υδροφόρο ορίζοντα. Γίνανε πολλές κινητοποιήσεις. Τότε έγινε ένας σημαντικός αγώνας. Αποτέλεσμα αυτού του αγώνα ήταν τα χωριά μας να πάρουν νερό από τον Μόρνο, οπότε να φτιάξουν δηληστήρια. Βέβαια εμείς αλλιώς το προτείναμε, αλλιώς κατέληξε η υπόθεση, αλλά τέλος πάντων πήραμε νερό από τον Μόρνο. Παρόλα αυτά, τότε το κίνημα ζήταγε και άλλα πράγματα. Ζήταγε εξυγίανση του Ασοπού, η βιομηχανική περιοχή Ινωφύτων, που είναι η τρίτη μεγαλύτερη στη χώρα, να θεσμοθετηθεί και να πούνε όρια και όροι στην λειτουργία της, να έρθει στην περιοχή περιβαλλοντολόγοι της περιφέρειας, να έχουν έδρα εκεί και να γίνει και ένα παρατηρητήριο υγείας. Αυτά έγιναν το 2009, 2010, 2011. Άρχισαμε και τα δικαστήρια τότε με τους βιομήχανους. Αρκετές βιομηχανίες φάγανε πρόστιμα, φαντάζομαι δεν τα πλήρωσε κανένας. Από όλα αυτά που τάξανε τότε, δεν λειτουργήσε τίποτα. Ούτε ο Ασοπός βελτιώθηκε, ούτε ο υδροφόρος ορίζοντας βελτιώθηκε. Μάλιστα, το παρατηρητήριο υγείας το δούλεψε η κυρία Λινού, η καθηγήτρια κυρία Λινού, θα την έχετε δει τώρα με τον κορονοϊό. Αυτή είχε αναλάβει μια μελέτη με 600 εκατομμύρια, με πάρα πολλά λεφτά. Δούλεψε 3-4 χρόνια. Όταν πάνω στον πληθυσμό των Ινωφύτων και στα σχολεία των Ινωφύτων, από τις μελέτες τις πρώτες που έβγαλε, γιατί οι επόμενες δεν δημοσιεύτηκαν, φάνηκε ότι είχαμε μια αύξηση καρκίνων στην περιοχή πάνω από 300%, αυξημένη θάνατη και πάρα πολλά προβλήματα υγείας και αναπνευστικά στους κατοίκους και στα παιδιά των σχολείων των Ινωφύτων. Κυρίως από τη βιομηχανική περιοχή. Η Λινού αποσιωπήθηκε, αποσύρανε και τα λεφτά και έτσι δεν προχώρησε. Ούτε καν βγήκε όλη η μελέτη, δεν δημοσιοποιήθηκε. Προφανώς παρατηρητές περιβάλλοντος δεν ήρθανε, παρατηρητές υγείας δεν ήρθανε και το θέμα έμεινε όπως ακριβώς ήταν. Αυτοί βέβαια είχαν ως στόχο και ως σκοπό να βελτιώσουν τη δική τους κατάσταση. Και έτσι το 2005-2016 αρχίζουν μια κουβέντα για να φτιάξουν ένα βιομηχανικό πάρκο. Το βιομηχανικό πάρκο Ινωφύτων. Το 17-18 με κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, υπουργός περιβάλλοντος ήταν ο Φάμελος και περιφερειάρχης εμάς ήταν ο Δήμαρχος Αθηναίων, ο Πακογιάννης. Έρχονται λοιπόν, φτιάχνουν ένα σχέδιο μελέτης για να φτιάξουν βιομηχανικό πάρκο, το οποίο θα περιέχει όλη την περιοχή και θα κάνει και θα ράνει. Δυστυχώς το βιομηχανικό πάρκο αυτό δεν ήταν αυτό που εμείς προτείναμε σαν κίνημα. Στην ουσία είναι ένα πάρκο ενός ομίλου, ένας συνόμιλος θα καθορίζει. Αυτός θα καθορίζει τις τιμές. Οι δήμοι ούτε καν θα πάρουν τα αποδοτικά τέλη. Όλη τη διαχείριση του πάρκου θα την έχει αυτή η εταιρεία που θα διαχειρίζεται το πάρκο, όπου στην αρχή ήταν η περιφέρεια και ο Δήμος, τους βγάλανε και αυτούς. Στο πάρκο λοιπόν μέσα, όταν ξεκίνησε η κουβέντα και ήρθε στο Δημοτικό Συμβούλιο της Τανάγρας τότε,
Να πω ότι η Λαϊκή Συσπήρωση ήταν η μόνη που δεν ψήφισε το πάρκο, γιατί βλέπαμε ότι το πάρκο πήγαινε να λύσει προβλήματα δικά τους, όχι προβλήματα του λαού των Ινωφύτων. Όταν ήρθε λοιπόν το νομοσχέδιο για το βιομηχανικό πάρκο, δεν έλεγε πουθενά μέσα για χιτέα χιτβά. Έλειπε αυτή η σελίδα. Το Δημοτικό Συμβούλιο ψήφισε, το υπόλοιπο Δημοτικό Συμβούλιο ψήφισε για το πάρκο. Μετά από 2 εβδομάδες, 3 πήγε στη Βουλή να ψηφιστεί αυτό το νομοσχέδιο. Η σελίδα μέσα που προέβλεπε ότι για να λειτουργήσει το πάρκο έπρεπε να έχει και χιτέα χιτβά, εμφανίστηκε. Έγινε ένας δώρος, κινητοποιηθήκαμε κι εμείς και αναγκάστηκε, έγινε ένα έκτακτο Δημοτικό Συμβούλιο στην Τανάγρα, όπου ήρθε ο Μπακογιάννης, έχει φύγει ο Μπακογιάννης από περιφέρεια, είναι η Δήμαρχος Αθηναίων το 18-19. Έρχεται λοιπόν στο Δημοτικό Συμβούλιο Τανάγρας, λέει δεν θα γίνει χιτέα χιτβά, δεν το έγραφε το χαρτί, δεν. Εκείνη τη χρονιά παίρνει απόφαση στο Δημοτικό Συμβούλιο Τανάγρας ότι αρνούμαστε χιτέα χιτβά σε όλο το Δήμο Τανάγρας. Αυτά είναι ιστορικά. Τώρα τι είχαν συμφωνήσει από πίσω είναι μια άλλη ιστορία, έτσι. Η εκτίμησή μας είναι από πίσω ότι και ο Δήμος ήξερε, όλοι που συμμετείχαν στη διοίκηση ξέρανε. Μετά από την πίεση του κινήματος πήραν αυτή την απόφαση. Όχι χιτέα χιτβά σε όλο το Δήμο Τανάγρας. Προχωράει το πάρκο, μάλιστα το πάρκο προχωράει αλλάζοντας συνεχώς μέσα στη Βουλή τις νομοθεσίες προς όφελος του διαχειριστή του πάρκου, δηλαδή του ομίλου Ελβάλ. Ταυτόχρονα η Ελβάλ αγοράζει μέσω μιας εταιρείας Ελβιόκ 300 στρέμματα στην περιοχή ανάμεσα σχηματάρι Τανάγρα, 2,5 χιλιόμετρα από το σχηματάρι, από τα σχολεία του σχηματαρίου, 100 μέτρα από την Εθνική Οδό και γύρω στα 2-3 χιλιόμετρα από το χωριό Τανάγρα. Για να φτιάξει την εγκατάσταση. Αδειοδοτείται από την περιφέρεια. Να προσθέσω εδώ, σε αυτή τη διάρκεια που εμείς αρχίζουμε και αντιστεκόμαστε και αντιδρούμε, έρχεται μια διυπουργική απόφαση και ορίζει ότι αυτό το έργο, το χιτέα χιτβά, είναι έργο εθνικής στρατηγικής σημασίας για τη χώρα. Εντάσσεται δηλαδή στη λειτουργία του fast track, όπως έγινε το ελληνικό. Έχετε ακούσει την ιστορία του ελληνικού στην Αθήνα. Να πάει δηλαδή με γρήγορες διαδικασίες και μάλιστα με δημόσια χρηματοδότηση σε ένα εντελώς ιδιωτικό έργο. Το χιτέα χιτβά λοιπόν, που είναι εταιρεία της Ελβιόκ, δεν προβλέπει μέσα ούτε περιφέρεια, ούτε δήμους, ούτε τίποτα. Ούτε έλεγχο. Στην ουσία λοιπόν ο ρηπαντής θα απορρυπαίνει τον εαυτό του και θα δίνει και πράσινο πιστοποιητικό στον εαυτό του. Τι προβλέπετε σε αυτό το χώρο των 400 στρεμμάτων περίπου? Προβλέπετε ότι θα θαυτεί μια αλατώδη σκορία, η οποία τώρα είναι αποθηκευμένη έξω από τη Βιοχάλκο γύρω στους 60.000 κυβικά, τα οποία λέει η μελέτη μέσα, η δικιά τους μελέτη, ότι όταν, φροντίστε λέει, όταν θα μεταφερθούν αυτά τα ιστορικά απόβλητα της Ελβάλ, η αλατώδη σκορία προς το χώρο υγειονομικής ταφής, θα πρέπει εκείνη τη μέρα ούτε να φυσάει, ούτε να βρέχει και να είναι και σκεπασμένα. Γιατί αυτά όταν έρθουν σε επαφή με το περιβάλλον και ιδίως αν έχει υγρασία, έχουν αναθυμιάσεις και βγάζουν τοξικά. Εκεί λοιπόν προβλέπει 3-4 μεγάλους λάκους θαμμένους, κοιτάς τα λένε αυτοί, όπου θα θαυτούν τα απόβλητα. Προβλέπει να έχει και 13.000 και 3.000 κυβικά νερό για τα αποστάγματα αυτού, και επειδή βρήκαν νερό στα 7-8 μέτρα και δεν μπορούσαν να σκάψουν να βάλουν σε βάθος τα κουτιά αυτά, αποφασίσανε, σηκώνουν ένα λόφο 15 μέτρα με χώματα από την περιοχή εκεί που σκάβουν και θα το θάψουν μέσα εκεί. Θα είναι υπόγειο υπέργειο δηλαδή. Οι μελέτες οι δικές τους λένε ότι ήδη αυτό το έργο είναι πάνω στο σεισμικό ρήγμα της περιοχής, το γράφει η μελέτη τους, είναι γύρω από γεωτρήσεις και είναι στον έφορο κάμπο της Τανάγρας. Και είναι ακριβώς στα όρια της απορροής της Κήτης του Ασοπού, δηλαδή του υδροφόρου ορίζοντα της περιοχής μας. Η εκτίμηση είναι, από όλες τις συγκεντρώσεις που έχουμε κάνει και από εμάς και στον Οροπό κάναμε αρκετές συγκεντρώσεις, είναι ότι το έργο είναι εντελώς διάτριτο. Και ο λόγος γιατί αγοράσανε κανονικά, αν έκανες ένα τέτοιο μεγάλο έργο θα έπρεπε πρώτα να δεις την καταλληλότητα ενός χώρου και μετά
να πας. Αυτοί πήρανε το χώρο και αφού τον αγοράσανε, φέρανε τη μελέτη στα μέτρα του χώρου, για να καταλάβετε. Προβλέπουν δηλαδή ότι θα βρέχει στην περιοχή 70 χιλιόγραμμα, ξέρω εγώ, που λένε μια μονάδα μέτρησης που έχουν. Αν ρίξει παραπάνω και πλημμυρίσει, μιλάμε για καταστροφή. Τα χώματα είναι από άργυλο. Από άργυλο σημαίνει ότι αν υπάρχει υγρασία στο χώμα, αυτό προχωράει. Είναι αυτό που λένε όταν κάποιο βουνό περπατάει, είναι κινούμενο. Μπράβο. Έχει εκατοντάδες γεωτρήσεις γύρω από την περιοχή που ιδρεύουν χωράφια. Η μελέτη προβλέπει επίσης ότι θα υπάρχουν και αέρια αλήματα. Το μεγάλο πρόβλημα το δικό μας που κουβεντιάζουμε και λέμε και αντιδρούμε είναι πρώτον, από το 2010-12 μέχρι τώρα δεν κάνανε τίποτα μα τίποτα για την απορρίπανση του Ασωπού. Όταν λέμε τίποτα μα τίποτα απολύτως. Υπήρχε ένα Συμβούλιο Επικρατείας του 2015-2012 και μία του 2015 που έλεγε, απευθυνόμενο προς την περιφέρεια, ότι αν δεν εξυγιανθεί η περιοχή δεν θα γίνει καμία νέα επένδυση στην περιοχή. Προφανώς δεν τον τηρήσαν αυτό το νόμο, γιατί οι επενδύσεις συνεχίζονταν να έρχονται. Οι ίδιοι δηλαδή, η ίδια η περιφέρεια, καταστρατήγησε τις αποφάσεις του Συμβουλίου Επικρατείας. Αυτές ήταν αποφάσεις του Συμβουλίου Επικρατείας, ότι δεν προχωράει καμία νέα επένδυση στην περιοχή των Ινωφύτων αν δεν εξυγιανθεί η περιοχή. Πράγμα που δεν έγινε. Σε συναντήσεις που κάνουμε, αντίστοιχες συναντήσεις που κάνουμε στον Οροπό, γιατί έγινε και ένα ανοιχτό δημοτικό συμβούλιο στον Οροπό με πάλι με πρόταση της Λαϊκής Συσπήρωσης για το Χιτέα Χιτβά. Όπου και εκεί πήγαμε και μιλήσαμε, και εκεί οι Οροπιώτες είναι ανάστατοι γιατί κινδυνεύουν από τον υδροφόρο ορίζοντα και από την ρύπανση της θάλασσας. Οπότε για τον Οροπό θα είναι μια καταστροφή και για το μέλλον τους, αλλά και για την ύπαρξη την ίδια τη ζωή τους. Τα χωριά τα δικά μας και τα αγροτικά χωριά προφανώς κινδυνεύουν, γιατί οι παραγωγές είναι μεγάλες. Μάλιστα κάποιες περιοχές είναι γη αγροτικής υψηλής παραγωγικότητας από εκεί. Και φυσικά τα χωριά, η Νόφτα, Σχηματάρι, τα σχολιά μας και όλα. Θεωρούμε ότι άμεσα ενοχλεί και την περιοχή της Χαλκίδας. Έχουμε ήδη απευθυνθεί και στο Δήμο της Χαλκίδας και σε ανθρώπους που ενδιαφέρονται για το περιβάλλον στην περιοχή τη δική σας. Ακριβώς γιατί τα προβλήματα του υδροφόρου ορίζοντα είναι κοινά, το πρόβλημα της μόλυνσης του Ευωικού είναι κοινό, άρα πρέπει να βρούμε μια κοινή στάση. Και να μην ξεχνάμε ότι εδώ ήδη στην περιοχή σας έχετε άλλο ένα εργοστάσιο του Βασιλιάδη, το οποίο πάνω κάτω και αυτό τοξικά διαχειρίζεται. Θεωρούμε ότι είναι μια μεγάλη βόμβα περιβαλλοντική, μια βόμβα απέναντι στην υγεία όλων μας. Τι έχουμε κάνει εμείς? Πέρα από το υποχρώσαμε το Δήμο, με προτάσεις δικές μας έκανε προσφυγή. Άργησε βέβαια, ο Δήμος δεν καταλάβαινε, έκανε προσφυγή απέναντι στο έργο. Προσφυγή έκανε και ο Περιβαλλοντολογικός Σύλλογος Τανάγρας, και αυτός προσφυγή απέναντι στην ΑΕΠΟ, απέναντι στη μελέτη δηλαδή που του έδωσε χωροθέτηση. Αυτοί ξεκίνησαν να σκάβουνε. Πριν μια εβδομάδα μαζευτήκαμε εκεί απ' έξω, κάναμε μια συγκέντρωση και κάναμε ασφαλιστικά μέτρα και έχουν σταματήσει τα έργα του κοιτάς, τα έργα του κουτιού αυτού. Φτιάχνουν μόνο τα έργα του κόμβου. Προφανώς αυτοί εκτιμάμε ότι θα κάνουν τώρα αναστολή της αναστολής και θα πάει έτσι η ιστορία. Κοιτάξτε τώρα, εμπιστοσύνη και προσωπικά εγώ, αλλά νομίζω και όλοι μας, στο τι θα βγάλει το Συμβούλιο Επικρατείας δεν έχω. Πολύ περισσότερο δεν έχω και στην περιφέρεια και στις τοπικές εξουσίες. Ήδη ο Σπανός το χωροθέτησε. Και αφού το χωροθέτησε, μετά από μια πάλι πίεση του κινήματος, γίνεται ένα ανοιχτό περιφερειακό συμβούλιο, όπου συμμετέχει ο διευθύνων σύμβουλος αυτής της εταιρείας και απευθυνόμενος, αυτά είναι στο YouTube, μπορεί να τα δείτε έτσι, απευθυνόμενος στον Περιφερειάρχη, στο Δήμαρχο Τανάγρας, λέει, μα τι μου λέτε τώρα? Μαζί δεν πήγαμε και χωροθετήσαμε την περιοχή, τώρα τι μου λέτε, είσαστε ενάντια? Αυτά κυκλοφορούν στο YouTube, έτσι, αν δείτε, αν γράψετε Περιφερειακό Συμβούλιο Στερεάς, θα τα δείτε. Παίρνει όμως μια απόφαση μετά από πίεση στο Περιφερειακό Συμβούλιο, όχι, προσέξτε, όχι στο Χιτβά. Στις 27/12 του 2023, 10 μέρες πριν λήξει το Περιφερειακό Συμβούλιο, έρχεται ένα θέμα στο Περιφερειακό Συμβούλιο και το θέμα είναι το εξής: εθνικός στρατηγικός σχεδιασμός
επικίνδυνων αποβλήτων της χώρας. Το κοιτάμε κι εμείς και στην 14η σελίδα έλεγε, το λέω αυτό γιατί μας λέγανε μέχρι τώρα η εταιρεία και η περιφέρεια ότι θα έχει μόνο σκουπίδια της περιοχής, μόνο απόβλητα της περιοχής. Το εθνικό λοιπόν στρατηγικό σχέδιο για όλη τη χώρα, σελίδα 14 ανέφερε, ευτυχώς που υπάρχει ο Δήμος Τανάγρας και το Χιδέα Χιτβά, που θα ανακουφίσει όλη τη χώρα από τα τοξικά. Κάνουμε παρέμβαση δυναμική μες στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Το Συμβούλιο ήρθε 19-16 η ψηφοφορία, πέρασε δηλαδή. Ήταν πολλοί που θέλαν να το ψηφίσουν μετά από πίεση δικές μας, έγινε καυγάς, πήρε 16 ψήφους το όχι. Ήταν σημαντικό, χάσαμε την ψηφοφορία. 18 του μήνα τώρα μεθαύριο την Πέμπτη, πάλι με πρόταση και της Λαϊκής Πύρωσης και άλλων παρατάξεων, ξανάρχεται το θέμα στο Περιφερειακό Συμβούλιο στη Λαμία για να ανακαλέσει την απόφαση που πήρε υπέρ του εθνικού σχεδιασμού των αποβλήτων. Δηλαδή να ανακαλέσει αυτό που έλεγε το εθνικό στρατηγικό σχέδιο, ότι ευτυχώς που υπάρχει ο Δήμος Τανάγρας που θα απορροφήσει όλη τη χώρα. Κοιτάξτε, τέτοια επένδυση δεν υπάρχει στη χώρα άλλη που να εξεργάζεται αυτά τα σκουπίδια. Και ρωτάμε, μέχρι τώρα τι τα κάνατε, τι λέγανε οι μελέτες σας? Οι μελέτες σου λέγανε ότι θα πάνε στη Γερμανία, ότι θα πάνε σε άλλες χώρες. Αυτά όμως προφανώς είχαν κόστος. Και από το 2010, ο ρηπαντής είναι ένας, έτσι, ο όμιλος είναι ένας, ο μεγάλος όμιλος της Ελβάλ. Τα έχουν αποθηκευμένα στην πίσω μεριά του εργοστασίου. Μάλιστα από το 2012 μέχρι το 2017 ήταν παρανόμως αποθηκευμένα. Πήραν το 2017 μια άδεια για 2 χρόνια προσωρινής αποθήκευσης. Έληξε και αυτή και έχουν παραμείνει εκεί. Υπάρχει ο κίνδυνος, και το είπε ο Κόλλιας ο δικηγόρος του Περιβαλλοντολογικού Συλλόγου στη συγκέντρωση που κάναμε προχτές, και το έργο να ανακληθεί μετά από 1-2 χρόνια μετά το Συμβούλιο Επικρατείας. Υπάρχει περίπτωση αυτοί να έχουν προλάβει να έχουν μεταφέρει την αλατώδη σκορία εκεί και να τη θάψουν και να τα παρατήσουν μετά και να πούνε το έργο δεν έγινε και όλα αυτά θα περάσουν υδροφόρο ορίζοντα, έτσι. Τώρα όσοι είναι χημικοί, μηχανικοί έχουν αντίληψη το τι σημαίνει η βαρέα μέταλλα στον υδροφόρο ορίζοντα, φαντάζομαι το καταλαβαίνουν. Αυτά έχουν συμβεί μέχρι τώρα. Πέμπτη λοιπόν έχουμε ένα νέο Περιφερειακό Συμβούλιο με θέμα να ανακαλέσει το Περιφερειακό Συμβούλιο αυτή την απόφαση. Υπάρχουν λύσεις τεχνικές. Το παραμύθι που πουλάνε στην περιοχή μας είναι, αφού παράγουμε σκουπίδι, να το διαχειριστούμε. Αυτό το παράγουμε, γιατί να το πάμε αλλού, το διαχειριστούμε. Εμείς προφανώς το σκουπίδι που παράγουμε στα σπίτια μας το διαχειριζόμαστε. Αυτοί έχουν μελέτες για το πώς θα το διαχειριστούν. Υπάρχουν τεχνικές λύσεις. Υπάρχει μια τεχνική λύση, η οποία όμως έχει κόστος. Είναι η αλλαγή της διαδικασίας παραγωγής και η μείωση των αποβλήτων στον χώρο που παράγονται. Ώστε να παραχθεί πολύ λιγότερο τοξικό και αυτό να πάει για εξόντωση ή οτιδήποτε άλλο στη Γερμανία όπου το πηγαίνανε. Ή να δούμε τι θα κάνει. Άρα πρέπει να αλλάξουν και αυτή τη διαδικασία παραγωγής τους. Αυτό βέβαια έχει ένα κόστος για αυτούς, που προφανώς δεν θέλουν να το απομισθούν.